λεφτά μου και τα παίρνω πίσω βρώμα και χρώμα τρως ακόμα καρμπιλάτερα σου έχω κόβα. Φτιαγμένο μοτέρ έτοιμο για κόντνα. Όπως ο μαύρος αετός αλωνίων δίχως τα φώτα μηχανάκι που γαμά χωρίς καπότα κυλώντας πάνω στην άσφαλτο. Κάνω συχνά το να δεις παλό να παίρνει πουλό. Κάποιοι βουτάνε τα σπίτια τους για μοντέλα για να πάρουν ένα για μάχα εσύ για τρέλα. Το μηχανάκι σου βάρεσε γελαστρός στο πάνω στην αποπάτρα και στη θάλασσα δώσ' φως σκοτώστρα. Κορανίες τα μετακόσα σύγχρονο μοντέλ που πιάνει χιλιόμετρα τόσα. Τόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μωρή γλώσσα. Κατά τις 11 η κόντρα είναι σημαίνει και το τσακάλι στο καράζ δεν περιμένει. Με χόντα ράρ 9 κοσάρι και πες του πιτσιρίκου στον τερματισμό τα αρχίδια μου να πάρει. Στην εκκίνηση ποτέ δεν πατινάρει. Ανήκει το τι δευτέρα τρίτη και τα μουσίρι. Κάνε σενάριο το βράδυ μαζευτήκανε καμπούτι για να δούνε μια διεύθυνση στα χιλιάρα Σουζούκι που βγάζει σκόνη. Το πουλί σου το σηκώνει και όποιο μηχανάκι να από πίσω της νυχτώνει. Στην κόντρα δεν φοράμε κράνο στο κεφάλι, εκτός αν θέλεις να σε φωνάζουμε καρναβάλι. Και πάλι αν είσαι το ρεμάλι που καβαλάει το τσάλι, πάντα στα αρχίδια σου το κόκκινο φανάρι. Φουλ στην κάβλα, πάντα για μάχα, κολοπειραγμένα πεντάκια παλιό μαλάκα. Περάσανε τα χρόνια, στη νέα είσοδο πριν έρθει αστυνομία μιλάγανε τα πιστρώνια. Έχω δει και μία κόντρα μακάκο πάνω σε ράγες. Ήταν δύο εντούρο που τότε παίξανε τις άδειες. Καλά ματιανά μηχανάκια γαμάνε φάρες. Και μην κολλάς με αυτά που λένε οι παραμυθάδρες. Παίζουνε πάντα τα λεφτά. Σε αυτό το τομέα δεν κυνηγάνε παθητιά. Η πίσω θέση σου δεν είναι για μουλιά. Είναι για να σταυρώνεις τα νύχτα για χιλιόμετρα. Το μοτέρ παθαίνει στράψη. Το μηχανάκι στα 250 και κάτι μέτρα έχει σπάσει. Παρανεκός του είναι κάρτη. Αυτό για σένα που έχεις μένει το κοντάρι δηλωμένο πενιντάρι και σου.